Πάμε σήμερα πάλι ένα live. Θα κερδίσουμε πάλι. Άμα δεις όλες τις λογοχαρετάλες, ρε μαλάκα είναι κομμένη. Εντάξει, παραδεικτή, είναι κομμένη ρε μαλάκα. Μη σου χαλάσει το γουρί, τι είναι πάλι. Πάμε, για να δοκιμάσω την καινούρια. Αυτή είναι που νικάει. Είναι καινούρια. Ακούς τον μπαμ. Άλλο. Είδες η ρακέτα του Λάζα, ρε. Πιάνε τα αυτά. Κάνουμε ζέσαμα τώρα, ρε. Άμα του τα δείξω από τώρα, θα φύγει. Γιατί θα μου στείλει. Γιατί θα μου, άμα φύγει εδώ, να τις χάσεις να πας Μισό ώρα. Βγάλω όμω τώρα. Είδες τι πιάνω. Αυτή η ρακέτα. Δεν μπορώ να κοιτάξω τώρα. Και αυτή είναι ψηλό. Και αυτή γαμάει. Καλά κάτσε. Είναι επιθετική. Πώς μου Ρώτησε. Ρώτησε. Όχι, έκτηκε. Έλα να ρωτήσω, να ξέρω για τη διάλογη τι πρέπει να κάνω. Άρχισες τώρα. Τι απλά τι πέρασε πίσω. Α, καλά. Ξεκίνησε ο άλλος. Δεν θα μας κάνουμε. Εδώ πέρα. Κοίτα, πέρα. Είναι παγκαβός, αλλά διαβάζω και από τώρα. Τι κάνεις, ρε. Εδώ παίζουμε. Όταν σου πετάνε οι άλλοι, όχι. Ναι, είναι το ηλί. Τώρα με μένει. Τι είναι αυτά εδώ, ρε, με λέτε τα αερά. Έξτε, μωρέ. Άρχισα να δεν ενοχλούνε πράγματα τώρα, Πολλά τα. Μία μπάλα. Μου έκανε νόημα το παιδί, μια μπάλα. Τι πάω να κάνεις, θα παίξεις μπροστά. Όχι. Το βάλεις πίσω, Μην κάνεις πρέπει να κάνεις την άκρη. Μην κάνεις τέτοια. Πρέπει να κάνεις την άκρη όταν γίνονται αυτά, Ρώτα και εμένα. Τι κάνεις τώρα. Ρώτα το ματσέ που δεν έχει φάει. Το μάτι μέσα. Με το μαλάκι. Και με δύναμη, όχι απλό γύρισμα. Έχασα τον κόσμο, ρε. Μαλακής. Μπράβο, λάβο. Πάμε. Βαριέσαι. Πάμε. Όχι. Βαριέσαι. Όχι. Πάμε να το ζέσαμε λίγο. Τι. Πάμε για... Αυτό που πέφτει να είναι για το σερβίς. Ναι. Ναι, μαλάκα, αυτό το αφήσατε. Πάμε τώρα, από τα αρχή. Πάμε τα αρχή. Ο άλλος κάνει από αριστερά και το σερβίς. Ωραία, σε βρήκα ένα δύναμο και σε χτυπάνε, Ευαγγελή.
Ξεκινάμε Θεό. Βρήκανε αδύναμο το γέρο και το χτυπάνε. Αυτό έγινε edit. Εντάξει, δεν κάνει, κράτα τέτοια από εκεί. Εγώ σε πώς έχουμε τα 6 βαλάκια. 15, 30, 40, 45. Πρώτα από εδώ, μετά από εκεί. Δεν θυμάμαι, μάτι πάνε. Ναι, κοίτα. Όχι, δεν σκάει, Ήταν στενά. εκεί. Εκεί, μέσα από τάκι. Γέρο. Out. Δεν ανεβαίνεις στο σερβίς του. Ανεβαίνεις. Όχι. Κάνεις λάθος. Στο δικό σου σερβίς ανεβαίνεις. Α, το δικό μου. Ναι, στο συμπαίκτη ή το δικό σου. Πέντε όλα. Πάμε στο Λάζαρο. Το Λάζαρο μ' αρέσει. Ποιος είχε μπάλα. Αχ, η πόρνη. Εγώ παίζω στα όλα. 15. Τριάντα όλα. Χάνεις. Σε μένα. Δεν τροπείς. Κανένας το πιάνει αυτό. Ναι, αλλά τι τα κάτω από εκεί άμα δεν το κάνει κανένας. 40-30. 40 όλα. Έχει την καλύτερη ρακέτα γι' αυτό. Αυτό είναι. Όχι, ο Βαγγέλης. Είναι καινούργια. Είναι κανένα επιθετική αυτή, όπως τη βλέπω. Κατάλαβες. Όσο κάνει καρφός, άμα βγεις εδώ πάνω, εδώ πρέπει να ανέβεις. Τώρα πάει καρφί. Ναι. Out. Μέσα. Όχι. Αυτό είναι άλλο. Σε πάντα όλα. Χάνεις το... Σε μαλά κολόφαρδε. Δεν είναι κομμάτια, δεν είναι τα αλφάδια. Σου κάνω, από εδώ, Βαγγέλη. Άξο. Έχει ένα. Ένα μηδέν. Η άλλη μπάρα πού πήγε τώρα. Άστη τώρα, να μην έτσι. Γεια μας είναι. Ναι. Ναι. Άστη να μας δεν πειράζει. Σου κάνει η Ελλάδα. Αλλά με το εγώ εδώ. Go! Πάμε. Άρχισε μαλακής τώρα, τώρα θα πεις στα τσάπια. Δεν πεις λίγο. Δεν το έκανα αγωνία. Προχώρα. Τελείωσε. 15 όλα. Αυτό ήταν χειρότερο ρε παλιά μαλάκα. Πάμε στο φιλέι σου. 30-15. Όλα. Θα χτυπήσει, μα είναι μαλακισμένο το παιδί. 40. 40. Έτσι. Τι κάνεις. Είναι εκτός θέση. 15 όλα. Μπορείς. 30-15 μήνες.
Έλα μωρέ, δεν χτυπάω. Να κάνεις την άκρη. Δεν χτυπάω. Να κάνεις την άκρη. 30 όλα. Έξω. Μέσα, μέσα. Όχι, ρε μάνα, αυτό είναι έξω. Κάνει και μπούμπα. 40-30 εσείς. 2-1. Κάνει. Πήγε για τα δικά μου. Όχι στο κινητό μου, ρε. Δικά μου είναι, δεν πειράζει. Θα βάλουμε άλλα, θα βάλουμε Πού να αγχώνεται. Όχι, ρε μάνα. Πήγε σίδερα, ρε. 15-0. Συντρός, είσαι εντάξει. Είσαι έτοιμος. Όχι. Δεν είσαι έτοιμος. Τριάντα. Είσαι έτοιμος. Κοίτα τι κάνει, ρε. Τι κάνει, ρε.
Έξω. 40-30 εμείς. Πέντε τρία. Κάνει. Το επόμενο είναι άλλο σετ. Τώρα πέσει κάτω και τα φας εδώ στα πόδια. Σκιστήκα τα πόδια. Πώς το είπα. Λέγατε τρία. Αποδιώξιμο ήταν αυτό, ξέρεις, δεν σήμαλεψα. Πάμε. Τι άλλο τρέχει. Πόσο? 15 ώρα. Μίλα. Εγώ άμα δεν πεις out, την αφήσω. Θα φύγει έξω. 15 εννοείς. Μπράβο. 30 ώρα. Αριστερά κάνεις. 40. Μέσα. Άρα λίγο. 40 ώρα, Ένα καλό. Όχι, δεν θέλω. Τι κάνεις, Κάνει αλλάζει. Αριστερά. Τι έχει να φάμε μετά ρε μαλάκες εδώ που με φέρατε. Ναι. Μας βλέπει κανείς ρε. Υπάρχει κανένα άτομο. Ένας με δύο μπορεί. Αν βλέπω καλά είναι. Το πολύ. Δώσε. Μαζί από εδώ. Εγώ ήμουν δεξιά πριν. Πού από εκεί. Δεν κοιτάω το λίγο. Τι, αυτός πρέπει δεξιά κάνει. Αμέ. Μπράβο λάθο. 15. Πολύ δουλειά. Έχει πέσει. Έχουν πέσει όλοι. Τι εννοείς. Δεν παίζουν καλά. Τι λέει ρε. 40-30. Δεν παίζουμε πολύ. 30 με λέει. Ναι, αφού ναι, τη μαλακιά την πάμε γρήγορα, ναι. Ισχύει αυτό. Κανονικά πρέπει να πω Ευαγγέλης που είναι ο καλύτερος που λέει με το Μαθαίο που έχει καιρό να παίξει, είναι πιο ίσα. Είδα και εσάς που παίζετε συχνά, ότι και δεν Άμα παίξει τώρα θα... παίξει ρε μαλάκα. Δεν θέλω. Παίξει. Δεν θέλω. Αμέ. Πάμε. Αυτό είναι πρώτο σερβίς, δεν το κάνεις.
να το κάνεις. Αυτό το θυμάμαι. Αυτό που κάνεις. Μέσα δεν είναι αυτό. Αλλά άμα βρεις σύρμα, όχι. Στο σύρμα δεν είναι τώρα. Κάτσε μου, αλλά. 15-0. Δεν ξέρω. Ήταν. Ξένα, 40-0 είναι. Γιατί το μου κάνει να φαίνεται έτσι αυτό το τηλέφωνο. 40. Μέσα ήταν. Στον ταμί. Πρώτα βρήκε κάτι. Δεν έπρεπε να υπάρχει αυτό το άλλο παιδί. Παρασιάσε. Δύο μηδέν. Πάμε. Έξω δεν βρε γέρο. Κάρπος στην πέρα πάνω. Εγώ νομίζω αλουμίνιο. Πάρε. 15. Πίσω. Γιατί υπογορεύεται. Ναι. Έλα. Όχι, κάτσε μπροστά μας. Δεν γαμίσου. Τι είναι το γαμημένο για παιδί. 30. Το έχω ξεχάσει ότι το πάει σε τζάμπα. Αυτό. 30. Έχω τώρα. Όλα. Κοντρόλ έκανε. Σταμάτησε. Πιο ψηλά ήθελε, λαμπρό. Ξέρετε το έχω δει. Δεν το πάρω. Ναι, τρέμα 40-30. 40-30. 40-30. Τι όλα εδώ είναι. Πού και όλες πάμε. Out. Αρχιδάκι. 40 όλα. Αφού γέλαγα με αυτά που έκανε. Εγώ τι γίνεις από εκεί ρε θείο. Όχι, 40 όλα είναι. Έξω. Αβαντάλ. Θα σας το κάνω πιο δύσκολο. Θα σας το κάνω πιο δύσκολο. Μη. Τι έγινε, πού είσαι, πού είσαι. Μου είπε μη και το έκανα σιγάρο, μαλάκα. 40 όλα. Παίζω με το μυαλό σου. Out. Θα πατάς εσείς. Ναι. Πάλες. Απαντάζει. Πάμε. Αυτή. Ποιος είναι ρε αγοράκι μου, ποιος είναι ρε αγοράκι μου. Κοροϊδέψα.
Λάμπρο, σένα. Όχι, σε μένα έκανε. Όχι, σε μένα. Σε μένα, σε μένα. Σε σένα κάνω. Ναι. Όχι, όχι. Αλουμίνιο, θα το φτιάξει πρώτο. Έξω ήταν δύο. Αλουμίνιο, άκουσες. Νομίζω γαλβανιζέ είναι. Αλλά να σου πω την αλήθεια είναι απ' έξω. Δεν ξέρω, εκεί είναι από μέσα. Ναι, Σαν τα όλα. Εκεί το σίδερο είναι από μέσα. Σαν τα όλα. Στο Μαθαίο κάνεις. Κάτι μαυράκια είναι μέσα. Πώς είναι εκεί τότε. Αρχιτακή. Απαντάσεις. Τι αρχιτακή. Γάμω τα τζάμια σου. Παλιό. Σαν τα όλα. Λίγο πιο πίσω. Πάμε το γαμάμε τώρα, ρε. Μπράβο, αγοράκι μου. Όλα. Λοιπόν, εμείς απαντάζουμε. Εμείς. Σένα, Όχι έτσι, όχι έτσι. Μέσα δεν είναι φουλ. Ναι, μέσα. Ναι, είπα κάτι. Τέλος. Απλά με ένα μόνο το Βαγγέλη. Εγώ δεν είσαι. 4. 4 δεν είναι. Τι λες ρε μαλάκα. 3. Α, δεν ξέρω, Τέσσερα. έχουμε παίξει τόσο πολλά. Όχι, ένα μηδέν είναι. Όχι. Ξεκίνησε ο Λάζαρος. 3 είναι. Εμείς δεν ξεκινήσαμε. 3. Ναι, εγώ. Και κάνει ο Μαθαίος. Εγώ. Ναι. Μπράβο. Εγώ. Μπράβο. Το κάνεις λάθος. ρε. Και να ξέρεις τελικά το κάνεις. Ναι, εντάξει, γιατί ξέρω που το πετυχαίνω μαλάκα. Ναι, έτσι όπως την πετάς τόσο ψηλά. Έτσι. Ναι, ναι. Αγαμίσου, ρε. Θέλει κάνω την έτσι. Βαγγέλη, αυτό έχει καταγραφεί καλά, Πήγαινα να με σκοτώσει. Μπορώ να το πω, τα κάνω. 30, πότε είναι. 15. Από εδώ κάνω. Βαγγελί. Δεν ξέρω πώς είναι. Ούτε εγώ ρε μαλάκα. Νομίζω έκανε 15 δύο ώρα. το Βαγγέλη. Εγώ το πρώτο το πήραμε. Όχι το πρώτο. Αφού κάτι βγάζατε μονάζει 15 όλα. Έκανες ένα φάουλ, έκανες δύο φορές ένα φάουλ. Σε σένα το Σέρβις, κάνω. στο σέρβις έκανες. 30-15 λεπτά. Ναι. Άρα κάνεις εμένα. Ναι. Ναι, φτάνε. Ναι. Ναι, και εγώ πάω έξω αυτό. Όλα. Δύο, τρία, 5-0, πόσο. 4. Τι 4 και 5 έκανες. Το άλλο καπνίζει ρε μαλάκα. Θα πεθάνεις εδώ, να κάνουμε κάρπα ρε μαλάκα. Από μετά. Έμαθα εγώ ότι το χθες έκανα. έκανες εσύ, Άμα δεν μπορεί να πεθάνεις, θα σε φέρω εγώ πίσω. Πάμε. Ναι. Από 5-0.
Ανέβω και πάνω. Τον έκανε να ανέβεις. Bravo. 40-15. Τώρα. Τι γίνεται τώρα. Να το. Τι έφτιαξες ρε λάμπρο τώρα. Τι μου κάνεις που βγάζω λαό στο ζώδιο και όλη τη δουλειά. Να κάνεις μίσα από αυτό. Περίμενε. Μπράβο. Μαλάκα. Να σ' άρεσε. Είδες τα φάστα που βάζει ο Λάμπρος. Ναι, βέβαια. Ο Λάμπρος να κοίταξε. Χρειάζεται. Έτσι φας, Έτσι, έτσι. 40-15. Μα όλος είναι μπροστά κάτω τα λουπ. Γιατί. Είναι μπροστά. Ξαναγλέτησε 40. Δεν τρέχει το τζάμι. Ναι. Όλα. Τι μόνο θα κάνω εκεί. Εγώ κάνω δουλειά. Τι δεν μπορείς να πέρα. Τουλάχιστον ένα από κόμμα. 40 όλα πάμε. Απαντάω. Έξω. Αυτή είναι, δύο άλλους γυρίσει άγγελος. Τέλος. Μάδες. Αριθμάκια. Αριθμάκια. Τι. Πώς θα πάμε. Πάω μαζί με το... Με το Ματιάζι, Ναι. τα δύο θετικά. Τι? Τα δύο θετικά λέω. Παίξε. Τι κάνουμε τώρα. Παίρνω μια θερή. Με τις όρες. Πάμε. Ναι. Ας. Όχι, ας ούτως δεν Ας. παίζει. Να είναι ας. Πιάτε. Κάπως εδώ. Όχι, έξω εδώ. Για το ένα πέντε. Έτσι. Ο Βαγγέλης. Τι πες, τι είπες σήμερα. Τι 15. είπες σήμερα.
Όχι, θα κάνω και η σερβίς, δεν γίνει τελικά. Σαν αντρικό ρε. Τι έφερες, 40 ώρα. Μ' αρέσει που ξέρεις ότι θα χάσει και γελάς κιόλας. Τι να κάνω. Τι να κάνω. Πάντα όλα. Άμα το ξέρω. Στο Βαγγέλη. Δεν είμαι σίγουρος, κάνω που θέλω. Πάμε. Τώρα τι θα κάνω. Out τόσο. Τώρα τι θα κάνεις Βαγγέλη. Κάνε από εδώ ένα μαλάκα. Σε μένα, από την αρχή εκεί κάνεις. Φωνέ, έτσι με έκανα. Γιατί δεν μιλάς η ώρα, ρε γέρο. Το ξέχασα. Όχι, όχι κατέληξες. Πάμε. Πάμε. Μπορεί να τα πιάσεις. Net. Εσύ κάνεις. Εσύ κάνεις Βαγγέλη. Εσύ κάνεις Βαγγέλη. Εγώ κάνω. Όχι, εσύ είναι από δεξιά. Τόση ώρα που παίζατε εσύ με τον Λάπρο δεν έκανε τέτοιο σερβίς. Κοίτα, καθόλου. Κοίτα που πάει. Άμα μπαίνει μέσα, δεν το πιάνω. Δεν μπαίνει πάνω. Πήραμε φόρα τώρα. Πήραμε φόρα. Πόσο? 30-0. Αυτό. Καλή προσπάθεια. 40. Ένα, ρε. Α, Δεν κλαίω μόνο και σένα. Να λες 30-15 ένας με το δύο τώρα. Πού να το πιάσεις. Ναι, ναι. 15-0. έξω. Πιάνω τα. Ναι, ρε. Είναι φάτσα Κάτι πολύ. πιάνονται. 15. Σαράντα 15.
κάνεις με ένα έτσι. Μα τι πας να κάνεις. Όχι, κάτω. Έτσι, μπράβο. Φιλιάδες. 2-1 εσείς. Άντε όλα φαντάζομαι. Ο Γιάννης, είναι. Ναι. Τι πες. Μπράβο. Μέσα. Έξω, τζάμι. Μέσα ήταν, από εκεί τα άκουσα. Τζάμι. Έλα, μαλάκα, αφού βρήκε τζάμι και μετά Από εκεί τα άκουσα εγώ. Αυτό λέω, τζάμι και μετά. πήγε πρώτα κάτω και μετά τζάμι. Πρώτα κάτω και μετά να πήγε. Πάντα με τζάμι. Φύγε από εκεί. Κάτω, ρε μαλάκα. Αφού το άκουσα και μου κοίτα, μην κλαίρετε. Πάρτε, δεν πειράζει, κάρα, 2-1, δεν πειράζει. 2-1. Άκουσε τη μοκέτα ο άλλος. Εσύ την άκουσες. Εγώ το Και είδα. αυτός την άκουσα. Εγώ το είδα. Τι είδες μωρέ, δεν ακούς. Από εδώ Μα ξεκινάμε. δεν μην κάνεις θετικά σερβίς. Τι να μην κάνω. Εσύ όταν πηγαίνεις σε Παιδικά. δρόμο να ακούς, μην κοιτάς. Μέσα ήταν, μέσα ήταν. Έξω ήτανε. Μέσα, Βαγγέλη, αυτό ήταν μέσα κανονικό αυτό. Γι' αυτό δεν με Άμα ήταν έξω θα μιλάγαμε. Όχι, την άφρα δεν μίλησατε. Γιατί να πιέσεις τώρα αγόρι μου να το βγάλω. Μέσα, Και αυτό μέσα ήταν. Είσαι ειρωνικός, είσαι ειρωνικός. Έλα γερό, πάμε. Κλέψε λίγο, μόνο έτσι μπορείς. 40-0. Μ' αρέσει πολύ να μας την παλιούμε. Αυτή. 40-15. Μέσα ήταν ρε. Να το άκουσα. Αυτή. 40-30. Λάζαρε δεν ήταν μέσα τώρα. Πάμε. Ναι. Μπράβο. Θα βγάλουμε κανένα σπόνδυλο ρε μαλάκι. 15-0. Μπράβο. Μπράβο. Πολύ καλό. Πάλι. Μέσα είναι. Στο παρήλιο. 30-0. Ωραία παίξαμε. Νομίζω από εκεί είσαι. Ναι. Θα πούμε κάνει 2. Πήγε μέσα. Δεν είδα. Εγώ το Θα μας κορυδεύει. άκουσα, Λάζαρε. Εσύ κάνεις. Εσύ κάνω. Εγώ κάνω πάλι. Πριν δεν λέγαμε θετικά. Πρώτος στο τζάμι, έλα. Κάτω! Είδες. Είδες. Το λέγε! Είδες. Σωστός. 1 στα 50, θυμίσου το. Θα με είδα να μ' αρέσει το 50. Το λούπα, το πού σου το θυμάσαι. Βλέπεις. Θυμάσαι το λούπα. Τα παίρναγε όλα.
Εγώ στο είπα πριν το ρίξει. Τι είπες? Ότι το είχα σίγουρα. Η ρακέτα θέλει. Μόνο που είδα την... Η ρακέτα θέλει. Μόνο που είδα την πάνω να φτάνει εκεί πάνω. Έλα. Αυτό! Μπράβο! Sorry. Αφού δεν το πάτησα να 30-15 μη. Βάζει και λάθος. Έξω. Έξω. 40-15. Έλα, κάνε τα εύκολα σερβίς εδώ. Σε μένα. Παραλίγο, και τι πάμε. Οριακό. Όχι ρε, σαν 30. Πού κάνω? Στο λάδο. Λάμπρο. Στα τρίτα καίγεσαι. Τέσσερα δύο. Παπαγιά, ντάζ. Τι? Τελείωσε. Α, Κάτι Ινδονέζικα είπε. Άσε σου ειδικά εδώ πέρα, Ναι. 4-2. δεν μπορώ να πω ό,τι κάνω. Ναι. Μέσα. Έξω. Έξω τα μηχανικά. Δεν καταλαβαίνεις τη διαφορά του ήχου. Αλουμίνιο άκουσα, πάμε. Να ξέρεις, όταν πάει εκεί έχει ένα... Δεν το θυμάμαι, στις μοίρες, άμα φύγει προς τα πάνω είναι έξω και άμα φύγει προς τα εδώ είναι μέσα, κάτι τέτοιο. Όχι, το ανάποδο. Ανάποδο είναι, το ίδιο ακόμα το βίντεο αυτό. Ωραία. Γεια σας. Κάτσε να έρθει η σειρά μου, θα δεις. Γέρο. Λιπόλα θέλει. 30-15. Κάνει και το ποδαράκι πίσω έτσι. Γεια σου! 4. 5-2. Άρα δεν ήταν. Πάρε, πάρε. Ζήλεψε. Αυτήν, αυτήν. Σωστός. Μέσα. Έλα. 15-0. Αυτήν. Αυτό ήταν το παιχνίδι σας τώρα. Αν δεν μου το πει να ξέρεις δεν το υπολογίζω. Ναι, πρέπει να το λες παίκτη σου. 30-0 εσείς. Όχι ρε μαλάκα. Χτυπήσει κινητό. Κάτσε να το πετύχεις. Τώρα το πω να ξεχάσει. Όχι, ρε, φυσικά. 30 όλα. Όχι, Σενά. όχι. Λαμπρό που κάνω. 30 όλα κάτι σαν Λάζαρο. Αυτήν.
Δεν προλάβαμε. Ήταν πάνω. 40-30. Τι κάνουμε, δεν ήταν έξω. Όχι, εδώ. Δεν ήταν out. Ήταν πολύ ωριακό. Πόσο είμαστε, 3-0. Τους κάνει. 6-2. Εμείς ξεκινάμε, ξεκινάτε εσείς. Ξεκινάει εσύ. Πάλι. Όχι, Ματέος. Τώρα ποιος ήταν. Πού ήταν ο δεξιά. Από εδώ ήσουν. Ο Βαγγέλης ήταν δεξιά, τώρα είναι Ο Ματέος ξεκινάει από δεξιά. Τι ώρα είναι, Ματέο? 11. Εντάξει. Πόση ώρα? Μισή ακόμη. Δεν τρέχει. Αυτή. Αυτή. Για 15 ώρα. Πολύ καλό. δίπλα! Βαγγελία, καφίλε και την ώρα σου και να δεν σε δούμε. 30-15 είναι. Κάνεις αριστερά σου. Στο αριστερό σου χέρι. Πες μου από πού κάνω ρε μαλάκα. 15. Στο Λάζαρο. 15. Στο Λάζαρο. Αριστερό σου χέρι. 30-15, περίμενε λίγο. 30-15 δεν είναι. Σε σένα ξεκινάει. 15-15-15. Ναι, στο Λάζαρο, στο Λάζαρο. Όλοι. Εμείς είμαστε από 15. Κοιμάται γέρο. Απλά ήταν πολύ έξυπνη η κίνηση. 1-0. Κάνει ο... Κόμπια αυτό. Έλα. Δεν μπορεί. Κοιτάζει ρακέτα. 30-0. Το έχει κάνει αρκετές φορές να ξέρεις. Ναι, κάτι πιο πάνω. Μέσα. Μέσα. Τι άλλα 15. Με το εξωτερικό. Έλα, κάμε το μαγαζί, γέλα για τόση ώρα. Εσύ κάνεις, Ναι. Τι άλλα 15. Κάτω. 30 όλα. Αγγέλη, δεν είσαι λάθος. 40-30. Θα κάνεις αλλάξει ένα τάρα πάλι. Δύο μηδέν. Τι λέει εδώ. Τι φαίνεται τώρα εκεί, δεν ξέρω.
Εγώ πέσα και εσύ πέσεις στο πουλί σου. Ναι, ζόρι που έκανα τον μπουρδέλο εκεί πέρα, έλα. Δεν σου άξιζε. 15-0. Θα μπαίνει μέσα με το... Θα μπαίνει μέσα με το χτυπάω. Ναι. Τι του πειράζει. Και έξω βγαίνει η μπάλα, άμα την προλάβεις. Τα πέντε όλα. Κάνεις εμένα. Στο λάβρο, εγώ σε γλέντισα, έλα. Πού πήγε? Πού είναι? Μπάλα. Έξω. Πρέπει να είναι μέσα στο φιλέ να ξέρεις, από κάτω. Για τα 15. Να την μίξω. Έπεσε. Για τα όλα. Την άλλη φορά να πάρουμε Μίτσο και Ματσέ να παίξουμε λίγο καλύτερα. Θα παίξουνε. Να παίξουμε λίγο καλύτερα. Ο Ευαγγέλης δεν ξέρει. 1 στα 50. Άρα ναι. 40-30 εμείς. 40-30 εμείς. Τι. Ναι. Το άκουσες ή το είδες? Πρέπει να πάω πιο πάνω. 40 όλα. Άκου το 1S. Το 50 και... Για να σε δω. Το ανεβάζει το 1 στα 200. Αβαντάζει. Αυτό! Το λες! Μπράβο! Έξω. Μπράβο, Ματέος. Αβαντάζει. Θυμάσαι τι περάσει τα 50, είπα. οπότε όπου να είναι στο σέντερ. 40 όλα. Τώρα μπορεί να περάσει κανένα έτσι. Όχι. Out. Φαινόταν. Μπάλα! Φαντάζομαι. Άρα δείχνει μια διαδοχή. Άσος είναι. Έξω. Α, 40 όλα. Τώρα του κάνεις Ιαννό, κοίτα. Σε γλέντισα ρε γέρο, στην άλλη γωνία. Στην άλλη γωνία σε γλέντισα. Όλα. Τι όλα, φαντάζε εμείς. Τι να σου πω, Α, είχατε πάρει αβαντάζ. Εμείς είχαμε πατάτα. Τι, κάτι, Μαλάκα, σε μένα χάσαμε το αβαντάζ μου. Άπα κατάπρα. Έλα, πάμε. Αβαντάζ 40 όλα. εμείς. Όχι, 40 όλα, πάμε. Καλά. Αφού 40 δεν είναι. Κλέβουμε. Αβαντάζ είχαμε εμείς. Θα Το το δούμε χάσαμε στο εγώ. βίντεο. Εντάξει, θα δούμε στο τύπο. 40 40 όλα. όλα. Έξω. Δεν άκουσες τα κάτω. Μοκέτα. Μπάλα. Πάρε. Έχεις 2, 3, 4 στη μεριά σου. 2, 3, 4, 5 εσάς. Εμείς έχουμε 3 ρε, δεν βλέπεις. Α, τόσο καλά βλέπεις. Τι σου έκανε. Τι του έκανε. Τι του έκανε, εγώ το έκανα ρε θείο. Σας γλέντισε εκτός ξέρω εγώ. Εμένα. Τις δύο. Πώς, τελείωσε. το 2-1. πήρε. 2-1. Γιατί γελάς, τι έκανες. Μαλάκα μου είσαι αυτές τις δύο πάτες. Πάμε. Μία μπάλα δεν έχω κάνει.
Όχι ρε μαλάκα. Όπο κάνει μια άλλη άκρη. 15-0. Στην άλλη άκρη όντως. Α, παραλίγο. Θα να κάνω Βαγγέλη τώρα. Πάμε. Έξω. Πίσω ρε μαλάκα. Γαμό, άμα σε χτυπήσω δεν πειράζει, εντάξει. Ναι. Λίγο πονάει, κανένα δεκάλεπτο. Αυτό είναι η δικαιολογία του Πιλάτου. Ναι, 30-15. $30. Μην το κάνεις τέτοια του περίλικα. Μ' αρέσει αυτό. Κάτσε, κάτσε. 40-30. Βαγγέλη, ρακέτα σου! Έτσι σπάνε Ματθαίο, καταλαβαίνεις. 40-30. Ναι. Βγάλε με ανανάσω. 3-1. Από εδώ κάνω. Ναι. Στρώστε μου λίγο Λίγο ακόμα. τσιγάρο θέλω. Στρώστε μου λίγο ακόμα, ρε Βαγγέλη. 15-0. Όχι, όχι. Εδώ σου. Πίσω κόλλο σου. Λογικά Έχουμε δει και τα άλλα που σε βουλεύει. Λογικά φιλέ θα πήγαινε. Μη λες μεγάλα λόγια. Έλα ρε. Καλά. Σκληρό. Πόσο? 30-15. Εσύ. Είσαι try hard, Βαγγελή. Try hard. Εντάξει. Εντάξει. Μη κάνεις Ναι, try ναι. hard. Μη κάνεις try hard. Έκλεισε. Πάμε. Ξανάδε. Όποτε θέλεις. 50-1. Όποτε θέλεις. Try harding δεν θέλουμε. Θέλουμε να παίξουμε. Όχι, δεν είναι καλά τα όλα. Εσένα κάνω λαμπρό. Ναι, Είσαι ο... Φάντα όλα είναι. Όπου να το κάνουμε. Το γάμισε. αβαντάζ. Μέσα δεν είναι. Τι έξω. Μέσα είπα, ρε. Έξω. Ρε γερό, έλεος. 5-0. 5-0 ο άλλος. 3-2. 4-2 πρέπει. 3-2. Πιστεύω, μα. Άμα στείλω βιντεάκια, πόσο κλέβει, δεν φαντάζεσαι. Δεν έχω τίποτα, ούτε μέσα ούτε έξω. Κλέβει. Ναι, Εγώ μέχρι τώρα δεν έχω δει κάτι. Έτσι τώρα. Μέχρι τώρα. Δεν ξέρω τις άλλες φορές. Άλλοι κλέβουνε. Σύνδεσμο αλουμίνιο με αλουμίνιο. όλα. Θα το κάνω πάλι, έτοιμος ήτανε.
το πιστεύω. Γέλασε που δεν το έπιαδα, Γέλασε που ναι. 30-15 εμείς. Πολύ καλό. Το βλέπεις απλά. Πάνω σου ήταν, ρε δύο. Ναι, πάνω μου. 40. Σου πήρα... Αυτήν. Αυτήν. 40 όλοι. Έξω. Τι σου έκανε. Ποια είναι αυτά όμως. Το πιασες, όχι. Αβαντάζ εμείς. Αβαντάζ εμείς. Πάμε. Άκου κι άλλο. Αγαπάτε μηδέν. Άκου Ματέο. Τι είπατε. Όχι, ρε, πίσω τώρα. 30. Και ξέρω τι δεν. Ήταν έξω. Ήταν έξω αυτό. Εγώ δεν το είδα έξω, εγώ δεν είδα. Ποιο ήταν έξω? Το δικό μου. Το... Άρα ήταν δεύτερο έξω. Όχι. Πρώτο ήταν εδώ. Εγώ. Μια φορά. Μια φορά, αυτό λέει και εγώ, δεν μπορείς να κάνω το. Όχι. Παραδέχομαι. Εκεί που θα όχι. Κάνω. Και ποιο κάνεις. 40 σε σένα. Τέλος. 5, 2. 5-2. Εντάξει, Βαγγελάκη, έτσι γίνονται. Εντάξει, μην το κάνεις μάχη. Και με στόχο. Συνέχεια το να μπορείς. Όχι ρε μαλάκα, που βρήκε η πουτάνα. Βρήκε πατώνα. Να και είναι γκολ. 15-0. Όχι. Δεν νομίζω να τον άρεσε. 30-15 λύση. Όχι. Τι έσπασε. Έφυγε χώμα. Και η μαλάκα έχει κοιτάξει τη ρακέτα πιο πολύ και από τη γυναίκα του. Έξω. Έξι. Έλα Ματιά, έλα από εδώ για λίγο. Πόσο έχουμε? 10 λεπτά. Και άλλα 10 σημαία.
κάλες. Για το σερβίς. Έλα. Δικό σας. Έτσι, κάνε. Εσύ βρε. Τι, σερβίς. Ναι. Έλα ρε πουτάνα. 30. Γιατί πως είναι. Τι είπε. Σε γαμάει λίγο. Όχι, για να δεις πως είναι. Τι. Ξέρω. Ω, τι πέρασε ρε. Το πέρασε. Πάρα. 30, 40 πώς είναι. 40. Κάτσε ρε. Περίμενε ρε καιρό. Δεν περιμένω. Τότε. Πάμε. Πολύ εύκολα να το κάνετε. Πολύ εύκολα να το κάνετε. Μπράβο. Καλό, καλό. Μπράβο. 40-30. Στο Λάζαρο νομίζω κάνει. Ο Βαγγέλης, Κάνε εδώ, ναι. Μπράβο, ο Λάζαρος. Αυτή μαλακία σου, είναι περίεργη. Όχι, είναι η καλύτερη από ποτέ μου. Όχι, όντως είναι πολύ περίεργη, να ξέρεις. Είναι πολύ χοντρή, το γονείς δεν... Στο Βατέο. Τι θέλουν κάνει τώρα. Νομίζω ναι. 40 όλα Άλεξα, είναι. εκεί κάνει, ναι. Έξω. Αβαντάζ εμείς. Αν λέγα πού πήγαμε στην άλλη. Τις πουτάνες γίνεται τώρα. Αβαντάζ εμείς κάνεις στο Ματέο. Όχι, 40 άλλα. Έτσι, μπράβο να τρέχεις. Την πέρα κάνετε, αλλά θέλω να την περάσω καλά. Αβαντάζ εσείς. 40 όλα. Αβαντάζ εσείς. 2-2. Τι 2-2 ρε θείο. Είστε πολύ καλό. Στο Ματέο κάνεις, άλλο. Σε μένα κάνει. Όχι, όχι. Στρώστε λίγο ακόμα εδώ πάνω, ρε. Αβαντάζ εμείς. Όχι, δεν είναι σωστό. 40 όλα. Γλέντι λέγεται, γλέντι. Αβαντάζ. 40 όλα. Έτοιμος. Αβαντάζ εσείς. Κάνει. 1-0.
Παρακαλώ. Ναι, ρε. Μην το λυπηθείς. Τα 5-0. Έβαλες πίσω στο σώμα. Δηλαδή, αλλιώς θα μην είναι... Ναι, ρε. 15 όλα. Ακούεις τον έτσι, δεν απαγορεύεται. 15. Θέλω να το σκοτώσω τώρα, αλήθεια σου λέω. Εγώ. Εσύ, ναι. Τι λέει. Πάμε. Μόνο καφιά έχω κάνει. Έλα. Όχι, αφού μπούσαμε, Ναι. αλλιώς. Ένα. Εσύ έκανες τώρα. Δεν αλλάζουμε έτσι κι αλλιώς. Απλά θα έρχομαι δεξιά να κάνω σερβίς. Έξω είναι. Αυτό είναι. Πάλι άλλο. Στα 5. Όχι ρε μαλάκα, πόση πήραση έβαλες μέσα. Σήμερα δεν παίζει καθόλου, πάω φιλάβρο. Sorry ρε που έτρεξα εκεί πέρα, ούτε που σημάδεψα. Άκου τι λέει. 30-0. Για το 15. Όχι. Τι γλέτη ήταν αυτό ρε μαλάκα. Τι γλέτη ήταν αυτό ρε Βαγγέλη. Δεν τα έχετε. Τι γλέτη ήταν αυτό. Το τι πράγμα. 40-15. Και μου κάνει γκέι μαλάκα. Τι γκέι. Λέει για μένα. 40-30. Όχι, ρε, 40 όλα. Σαφ. Καφί. Ναι, ναι. Κάντο από εδώ. Τότε. Πάντα όλα. Απαντάς εσύ. Καφί. Πάμε. Πάμε. Τώρα έφυγε δυνατά. 15-0. Έτσι va. Μπράβο. Τι έκανα. Τι έκανε. Τι έκανα. Είναι Ο άλλος βρίσκεται πάνω του παρά και τι έκανε. Μαλάκα, μας κοροϊδεύει. 30-0. και εσύ. Πάρ' το καφέ. Σαράντα 15. Δεν το κάνεις αίμα. 3-1.
τελειώσαμε 2 ώρα. Ναι. Τι ωραία είναι. Παίξε ένα καλό τρόπο. Δεν πάρες. Πάμε. Μαλάκα έχει κλείσει όλο, με σκοτάδι. Μας τα φύγει. Πάμε. Άστε. Πώς έσκασε τόσο πολύ, ρε. 30 ή 15. Το έκανες στο Λάζαρο. Έκανες στο Λάζαρο, τώρα κάνεις στο Λάζαρο. Τώρα μας λάζα. 15. Έχασα ρε μαλάκα. Τεντώθηκες, Πόνεσα εδώ. Συγχώρησες. 30-15. Παίρνα γάμο το σπίτι σου με τα όλα. Μάλα 30. Όχι, ρε μαλάκα, πάλι. Δεν τίποτα. Σε πιάνε, ναι, βρε. Όχι, ρε. Απλά μου αρέσει να παίζω φυσικά, σιγά μην έκανα τώρα φλόγγι, τα τέτοια. Καθεί και άμα πάει το πήγε. Πώς είναι. 5-1. 5-1. Εμείς κάνουμε. Α, και τζαμέ. Κάνουμε εμείς, γιατί δίνεις από εκεί. Πού κάνω. 4. Αφού τώρα έκανε τα παιδιά. Ο Βαγγέλης έκανε ένα Α, μαλάκα. 5. Εσύ έκανες. Εγώ κάνω. Γιατί πιάνεις την πάρα Βαγγέλη αυτό. Αυτό τώρα έκανε το μαλάκα. Πάμε. Δεν βιάζει. Ας 15 εσείς. 15-0. Μιλά. Τριάντα. Και μαζί. 40. Κάνεις το ίδιο. Μπράβο. Εσύ. 40-15. Σας πέτυσα. Σας να κάνω. Ναι. 40-15. Έλα. Μέσα. Σαράντα όλα. Μέσα είναι. Μαγιάζει. Δώσε θα πάρει το 400 ευρώ, δεν έκανα αυτό καλά. Τι κάνω, Κέρδισα. Κέρδισα το παλάκο εδώ. Κέρδισα και μετά έχασα. Κέρδισα και μετά έχασα. Τώρα, άμα είμαστε 4 με βολεύει, με παίξεις τούλητσα.